Ο νοσηλευτής είναι βασικός τέλεχος της ομάδας υγείας και έχει καθοριστικό ρόλο στη φροντίδα των ασθενών. Παρακολουθεί τη γενική κατάσταση των ασθενών, χορηγεί φάρμακα, φροντίζει τραύματα και υποστηρίζει ψυχολογικά όσους το έχουν ανάγκη. Συνεργάζεται στενά με γιατρούς και άλλους επαγγελματίες υγείας ώστε να διασφαλίζεται η καλύτερη δυνατή φροντίδα. Ένας νοσηλευτής μπορεί να εργαστεί σε δημόσια ή ιδιωτικά νοσοκομεία, σε κέντρα υγείας, σε μονάδες φροντίδας ηλικιωμένων, σε σχολεία, σε υπηρεσίες κατοίκων νοσηλείας, ακόμα και σε δομές κοινωνικής πρόνοιας. Επιπλέον, μπορεί να συμμετάσχει σε δράσεις υγειονομικής εκπαίδευσης ή να συνεχίσει με εξειδικεύσεις σε τομείς όπως η εντατική θεραπεία ή η παιδιατρική. Το επάγγελμα του νοσηλευτή απαιτεί επιστημονική κατάρτιση, υπευθυνότητα, ενσυναίσθηση και αφοσίωση στον άνθρωπο. Ο μηχανικός αυτοκινήτων είναι ο τεχνικός που φροντίζει για τη σωστή λειτουργία και την ασφάλεια των οχημάτων. Εντοπίζει βλάβες, κάνει διαγνώσεις, επισκευάζει μηχανικά και ηλεκτρονικά συστήματα και πραγματοποιεί προληπτική συντήρηση. Χρησιμοποιεί εργαλεία χειρός, ηλεκτρονικά διαγνωστικά μέσα και λογισμικά για να εξασφαλίσει την απόδοση και την αξιοπιστία του αυτοκινήτου. Ο μηχανικός αυτοκινήτων μπορεί να εργαστεί σε συνεργεία αυτοκινήτων, σε εξουσιοδοτημένες αντιπροσωπείες, σε τεχνικούς ελέγχους κταίω, σε εταιρείες ενοικίασης ή logistics, ακόμα και σε εργοστάσια παραγωγής και συναρμολόγησης οχημάτων. Μπορεί επίσης να δραστηριοποιηθεί ως ελεύθερος επαγγελματίας με δικό του συνεργείο. Πρόκειται για ένα επάγγελμα που απαιτεί τεχνική γνώση, προσοχή στη λεπτομέρεια και ικανότητα επίλυσης προβλημάτων στην πράξη. Ο γεωπόνος είναι ο επιστήμονας που ασχολείται με τη γη, τα φυτά και την αγροτική παραγωγή. Μελετάει τις καλλιέργειες, το έδαφος, τις κλιματικές συνθήκες και προτείνει λύσεις για αποδοτική και ασφαλή παραγωγή τροφίμων. Στηρίζει τους αγρότες με επιστημονικές συμβουλές, επιβλέπει φυτοπροστασία, θρέψη και σωστή χρήση γεωργικών φαρμάκων και λιπασμάτων. Ο γεωπόνος μπορεί να εργαστεί σε πολλούς διαφορετικούς τομείς, σε αγροτικές εκμεταλλεύσεις, σε συνεταιρισμούς, σε ιδιωτικές γεωργικές επιχειρήσεις, σε φυτόρια, σε εταιρείες γεωργικών εφοδίων, στη βιομηχανία τροφίμων, καθώς και στο δημόσιο τομέα ή και την εκπαίδευση. Πρόκειται για ένα επάγγελμα που συνδυάζει τη φύση, την επιστήμη και την καινοτομία με στόχο έναν πιο υγιή και βιώσιμο κόσμο.